Μάθημα 1. Αύξηση των πωλήσεων. Ναι, ήταν διακριτικό αλλά αποτελεσματικό. Πιστεύω ότι θα αυξήσει σημαντικά τις πωλήσεις. Συμφωνώ απόλυτα. Μερικές φορές οι μικρότερες αλλαγές μπορούν να έχουν το μεγαλύτερο αντίκτυπο. Ακριβώς. Οι άνθρωποι συχνά παραβλέπουν πόσο μια μικρή προσαρμογή μπορεί να βελτιώσει την εμπειρία τους. Και δείχνει ότι δίνουμε προσοχή στα σχόλια των πελατών, τα οποία είναι ζωτικής σημασίας. Απολύτως. Οι πελάτες εκτιμούν όταν οι επιχειρήσεις προσαρμόζονται στις ανάγκες τους. Πραγματικά οικοδομεί εμπιστοσύνη και μπορεί να οδηγήσει σε μακροπρόθεσμη πίστη. Αυτό είναι σωστό. Ανυπομονώ να δω τα αποτελέσματα αυτής της στρατηγικής. Και εγώ. Θα είναι συναρπαστικό να παρακολουθείτε τις αλλαγές και να βλέπετε πώς ανταποκρίνονται οι πελάτες. Ας συνεχίσουμε να καινοτομούμε. Είναι το κλειδί για να παραμείνετε μπροστά σε αυτή την ανταγωνιστική αγορά. Μάθημα 2. Η επιτυχία της Walmart. Ο συνδυασμός χαμηλών τιμών και φιλικής εξυπηρέτησης είναι βασικός για την επιτυχία της Walmart. Ναι, είναι εντυπωσιακό το πώς κατάφεραν να διατηρήσουν αυτή την ισορροπία όλα αυτά τα χρόνια. Ακριβώς. Οι πελάτες αισθάνονται εκτίμηση όταν λαμβάνουν εξαιρετικές υπηρεσίες μαζί με καλές προσφορές. Είναι αλήθεια. Γι' αυτό οι άνθρωποι συνεχίζουν να επιστρέφουν στα καταστήματά τους. Επιπλέον, η μεγάλη ποικιλία προϊόντων τους προσελκύει επίσης μια διαφορετική βάση πελατών. Οριστικά. Οι αγοραστές γνωρίζουν ότι μπορούν να βρουν όλα όσα χρειάζονται σε ένα μέρος. Είναι μια νικητήρια φόρμουλα που θα πρέπει να λάβουν υπόψη άλλοι λιανοπολιτές. Στα σίγουρα. Η προσαρμογή παρόμοιων στρατηγικών θα μπορούσε να ωφελήσει πολλές επιχειρήσεις εκεί έξω. Ας δούμε πως άλλες εταιρείες προσπαθούν να ανταγωνιστούν την προσέγγιση της Walmart. Μάθημα 3. Παροχές ξενοδοχείου. Το δωρεάν Wi-Fi είναι ένα μεγάλο προνόμιο. Χρειάζεσαι κάτι άλλο? Ναι, αναρωτιόμουν αν το πρωινό περιλαμβάνεται στην τιμή του δωματίου. Καλή ερώτηση. Είναι σημαντικό να ξεκινάτε τη μέρα σας με ένα καλό γεύμα. Ακριβώς. Ένα πλούσιο πρωινό μπορεί πραγματικά να δώσει τον τόνο της ημέρας μου. Επιτρέψτε μου να ελέγξω την πολιτική του ξενοδοχείου για να δω τι περιλαμβάνει. Το εκτιμώ αυτό. Θα με βοηθήσει να προγραμματίσω καλύτερα τα πρωινά μου. Εάν δεν περιλαμβάνετε πρωινό, μπορούμε να εξερευνήσουμε κοντινά καφέ για μερικές καλές επιλογές. Ακούγεται σαν διασκεδαστική ιδέα. Μου αρέσει να ανακαλύπτω τοπικά σημεία. Ας φροντίσουμε η διαμονή μας να είναι όσο πιο ευχάριστη γίνεται. Μάθημα 4. Ανταγωνιστικές δυνάμεις. Κατά τη διάρκεια της ιστορίας, οι χώρες στην Ευρώπη ανταγωνίζονταν μεταξύ τους για να είναι οι πιο ισχυρές. Ναι, είναι συναρπαστικό πως αυτοί οι ανταγωνισμοί διαμόρφωσαν την ανάπτυξη της Υπήρου. Απολύτως. Κάθε έθνος ήθελε να επεκτείνει την επιρροή και την επικράτειά του. Και αυτός ο ανταγωνισμός συχνά οδηγούσε σε σημαντικές συγκρούσεις και συμμαχίες. Ακριβώς. Είναι ενδιαφέρον να δούμε πως αυτά τα γεγονότα εξακολουθούν να επηρεάζουν την πολιτική σήμερα. Στα σίγουρα. Οι ιστορικές αντιπαλότητες μπορούν να έχουν μακροχρόνιες επιπτώσεις στις σχέσεις μεταξύ των χωρών. Ας εξερευνήσουμε περισσότερα για το πώς αυτοί οι διαγωνισμοί επηρέασαν τον πολιτισμό και την κοινωνία. Φοβερή ιδέα. Η κατανόηση της ιστορίας μας βοηθά να κατανοήσουμε καλύτερα το παρόν. Ανυπομονώ να βουτήξω βαθύτερα σε αυτές τις ιστορικές δυναμικές. Μάθημα 5. Ταξίδι για ψώνια. Κανένα πρόβλημα. Θα το κάνουμε ένα διασκεδαστικό ταξίδι για ψώνια μαζί.
Απολύτως. Τα ψώνια είναι πάντα πιο ευχάριστα με καλή παρέα. Συμφωνώ. Επιπλέον, μπορούμε να βοηθήσουμε ο ένας τον άλλον να βρει τις καλύτερες προσφορές. Ναι, και μπορούμε να μοιραστούμε απόψεις για το τι φαίνεται καλό και τι όχι. Ακριβώς. Είναι πάντα ωραίο να έχεις μια δεύτερη γνώμη όταν επιλέγεις αντικείμενα. Και μπορούμε να κάνουμε διαλύματα ενδιάμεσα για να πάρουμε ένα σνακ ή έναν καφέ. Αυτό ακούγεται τέλειο. Θα διατηρήσει την ενέργειά μας ενώ ψωνίζουμε. Ας κάνουμε μια λίστα με αυτά που χρειαζόμαστε για να αξιοποιήσουμε στο έπακρο τον χρόνο μας. Φοβερή ιδέα. Ο προγραμματισμός εκ των προτέρων θα κάνει το ταξίδι μας πιο αποτελεσματικό. Μάθημα 6. Μαγικές στιγμές. Ο τρόπος που ο ήλιος ανατέλει δίη είναι πραγματικά μαγικός. Πάντα με συνεπέρνει. Το ίδιο νιώθω κι εγώ. Υπάρχει κάτι τόσο γαλήνιο σε αυτές τις στιγμές. Ακριβώς. Το να βλέπεις τα χρώματα να αλλάζουν στον ουρανό είναι μαγευτικό. Μου δίνει μια αίσθηση ηρεμίας και με βοηθά να εκτιμήσω την ομορφιά της φύσης. Ναι, είναι μια υπενθύμηση του πόσο όμορφος μπορεί να είναι ο κόσμος. Μερικές φορές, απλώς κάθομαι και τα παίρνω όλα μέσα, ξεχνώντας τις ανησυχίες μου. Αυτός είναι ένας υπέροχος τρόπος επαναφόρτισης. Είναι σημαντικό να βρίσκεις αυτές τις στιγμές. Απολύτως. Ας κάνουμε μια προσπάθεια να δούμε σύντομα μια ανατολή ή τη δύση του ηλίου. Θα μου άρεσε πολύ. Θα είναι ένας τέλειος τρόπος για να συνδεθείτε με τη φύση. Μάθημα 7. Η εκπαίδευση στην κρίση. Το εκπαιδευτικό μας σύστημα βρίσκεται επίσης σε χάος καθώς μαθητές και δάσκαλοι αγωνίζονται ενάντια στις περικοπές. Είναι ανησυχητικό να βλέπουμε πως αυτά τα ζητήματα επηρεάζουν τα μαθησιακά περιβάλλοντα. Απολύτως. Λιγότεροι πόροι σημαίνουν λιγότερη υποστήριξη τόσο για τους μαθητές όσο και για τους δασκάλους. Ναι, και συχνά οδηγεί σε αυξημένο άγχος και απογοήτευση στην τάξη. Ανησυχώ για τις μακροπρόθεσμες επιπτώσεις αυτού στις μελλοντικές γενιές. Και εγώ. Η εκπαίδευση είναι ζωτικής σημασίας για την προσωπική και κοινωνική ανάπτυξη. Πρέπει να υπερασπιστούμε για καλύτερη χρηματοδότηση και υποστήριξη των σχολείων. Οριστικά. Είναι ζωτικής σημασίας να διασφαλίσουμε μια ποιοτική εκπαίδευση για όλους. Ας εμπλακούμε στις προσπάθειες της κοινότητας για την αντιμετώπιση αυτών των ζητημάτων. Μάθημα 8. Συμβουλές για το backpacking. Είναι οικονομικά αποδοτικό και πιο εύκολο για τους ταξιδιώτες να βρουν οικονομικά καταλύματα. Αυτό είναι λογικό. Οι επιλογές προϋπολογισμού μπορούν πραγματικά να βοηθήσουν τους ταξιδιώτες να εξοικονομήσουν χρήματα. Ακριβώς. Επιπλέον, επιτρέπει μεγαλύτερη ευελιξία στα ταξιδιωτικά σχέδια. Έχετε συγκεκριμένες προτάσεις για οικονομικά μέρη? Ναι. Οι ξενώνες και οι ξενώνες είναι συνήθως εξαιρετικές επιλογές για backpackers. Έχω ακούσει ότι συχνά δίνουν την ευκαιρία να συναντηθούν και άλλοι ταξιδιώτες. Απολύτως. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να κάνετε νέους φίλους κατά την εξερεύνηση. Και η δικτύωση με άλλους ταξιδιώτες μπορεί να οδηγήσει σε χρήσιμες ταξιδιωτικές συμβουλές. Ας συντάξουμε μια λίστα με οικονομικά καταλύματα που πρέπει να επισκεφτούμε για το επόμενο ταξίδι μας. Μάθημα 9. Ανάκτηση υγείας. Ακριβώς αυτό που μου είπε ο γιατρός να κάνω. Δεν άργησε να νιώσω ξανά καλά. Αυτό είναι υπέροχο. Είναι εκπληκτικό πως ακολουθώντας τις συμβουλές μπορεί να οδηγήσει σε γρήγορη ανάρρωση. Ναι, νομίζω ότι θα ήθελα να ενσωματώσω περισσότερες υγιεινές συνήθειες στη ρουτίνα μου.
Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Η διατήρηση της υγείας είναι το κλειδί για την πρόληψη μελλοντικών προβλημάτων. Συμφωνώ. Θέλω να επικεντρωθώ στο να τρώω καλά και να γυμνάζομαι τακτικά. Αυτά είναι απαραίτητα στοιχεία για τη διατήρηση της καλής υγείας. Σκέφτομαι επίσης πρακτικές ενσυνειδητότητας για τη μείωση του άγχους. Αυτό ακούγεται ευεργετικό. Η ψυχική υγεία είναι εξίσου σημαντική με τη σωματική υγεία. Ας υποστηρίξουμε ο ένας τον άλλον κάνοντας αυτές τις θετικές αλλαγές. Μάθημα 10. Η κυνήγη Ινουίτ. Γνωρίζατε ότι οι φώκες ανεβαίνουν στην επιφάνεια του νερού για να αναπνεύσουν? Ναι, το έχω ακούσει. Είναι συναρπαστικό πως προσαρμόζονται στο περιβάλλον τους. Μερικές φορές οι Ινουίτ κυνηγούσαν και ζώα της ξηράς, σωστά? Ακριβώς. Βασίζονταν και στη στεριά και στη θάλασσα για τη διατροφή τους. Αυτό πρέπει να πετούσε βαθιά κατανόηση του περιβάλλοντος τους. Απολύτως. Η γνώση της συμπεριφοράς των ζώων ήταν καθοριστική για την επιβίωσή τους. Θαυμάζω πως ζούσαν σε αρμονία με τη φύση και χρησιμοποίησαν κάθε πηγή. Και εγώ. Οι παραδοσιακές τους πρακτικές αποτελούν σημαντικό μέρος του πολιτισμού τους. Είναι ενδιαφέρον να μάθετε πως αυτές οι μέθοδοι εξακολουθούν να είναι επίκαιρες σήμερα. Μάθημα 11. Ξενοδοχείο γυμναστική. Το εκτιμώ αυτό. Υπάρχει γυμναστήριο ή γυμναστήριο στο ξενοδοχείο? Ναι, υπάρχει. Είναι πλήρως εξοπλισμένο με σύγχρονα μηχανήματα γυμναστικής. Είναι υπέροχο να το ακούς. Μου αρέσει πάντα να παραμένω ενεργός ενώ ταξιδεύω. Απολύτως. Μπορεί πραγματικά να σας βοηθήσει να διατηρήσετε τη ρουτίνα σας ακόμα και όταν λείπετε από το σπίτι. Ακριβώς. Θεωρώ ότι η άσκηση με βοηθά επίσης να χαλαρώσω μετά από μια κουραστική μέρα. Στα σίγουρα. Επιπλέον, είναι ένας καλός τρόπος για να εξερευνήσετε νέα μαθήματα γυμναστικής, αν προσφέρουν. Είμαι ενθουσιασμένος που το τσεκάρω. Μπορεί να δοκιμάσω 1 ή 2 μαθήματα ενώ είμαστε εδώ. Ακούγεται σαν ένα διασκεδαστικό σχέδιο. Ας αξιοποιήσουμε στο έπακρο τις ανέσεις. Οριστικά. Είναι ωραίο να έχουμε επιλογές για να παραμείνουμε σε φόρμα κατά τη διάρκεια του ταξιδιού μας. Μάθημα 12. Ενθουσιασμός τσίρκου. Μπορούσαμε να δούμε τα πάντα καθώς η μπάντα άρχισε να παίζει δυνατή μουσική. Πρέπει να δημιούργησε μια τόσο συναρπαστική ατμόσφαιρα. Ναι. Και τότε ο Ρίμασταρ βγήκε με ένα μεγάλο ψηλό καπέλο, σωστά? Ακριβώς. Λατρεύω τον τρόπο που δίνουν τον τόνο σε όλη την παράσταση. Η ενέργεια στον αέρα ήταν ηλεκτρική και όλοι ήταν τόσο πρόθυμοι να δουν τις πράξεις. Είναι εκπληκτικό πως μια παράσταση μπορεί να φέρει κοντά ανθρώπους έτσι. Θυμάμαι πως όλοι χειροκροτούσαν και χειροκροτούσαν. Ένιωθε σαν μαγεία. Ναι. Η προσμονή πριν από κάθε πράξη ήταν συγκινητική. Ανυπομονώ να πάω σε άλλο τσίρκο. Είναι μια τόσο μοναδική εμπειρία. Μάθημα 13. Εισιτήρια λεωφορείου. Όχι, είναι ξεχωριστά. Μπορείτε να αγοράσετε εισιτήριο λεωφορείου στο λεωφορείο ή στο σταθμό. Αυτό είναι καλό να το γνωρίζετε. Το κάνει βολικό για τους ταξιδιώτες. Ακριβώς. Μου αρέσει να μπορώ να επιλέγω που θα αγοράσω το εισιτήριο μου. Ναι, και η ύπαρξη επιλογών μπορεί να εξοικονομήσει χρόνο, ειδικά αν βιάζεστε. Εκτιμώ επίσης ότι οι οδηγοί λεωφορείων είναι συνήθως εξυπηρετικοί στην καθοδήγηση των επιβατών. Απολύτως.
κάνει την πλοήγηση στα μέσα μαζικής μεταφοράς πολύ πιο εύκολη. Πιστεύετε ότι είναι καλύτερο να αγοράσετε εισιτήρια εκ των προτέρων? Μπορεί να είναι, ειδικά κατά τις πολυάσχολες περιόδους ταξιδιών, όπου η ζήτηση είναι υψηλή. Αυτό είναι λογικό. Θα το έχω υπόψη μου για το επόμενο ταξίδι μας. Μάθημα 14. Κολύμβηση και δίαιτα. Το κολύμπι ακούγεται υπέροχο. Ακολουθείς και εσύ κάποια συγκεκριμένη δίαιτα? Ναι, προσπαθώ να κάνω μια ισορροπημένη διατροφή για να υποστηρίξω τη ρουτίνα της φυσικής μου κατάστασης. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Σε τι είδους τρόφιμα επικεντρώνεστε? Δίνω έμφαση σε ολόκληρα τρόφιμα, όπως φρούτα, λαχανικά και άπαχες πρωτεΐνες. Ακούγεται υγιές. Θα πρέπει να σκεφτώ να ενσωματώσω περισσότερα από αυτά στα γεύματά μου. Οριστικά. Όλα έχουν να κάνουν με την έβρεση ισορροπίας και τη λειτουργία για το σώμα σας. Συμφωνώ. Επιπλέον, η παραμονή ενυδατωμένη είναι το κλειδί, ειδικά όταν κολυμπάτε. Απολύτως. Το νερό παίζει τεράστιο ρόλο στη συνολική υγεία και απόδοση. Θα φροντίσω να πίνω άφθονο νερό πριν και μετά το κολύμπι. Μάθημα 15. Εξερεύνηση αρχαίων ερειπίων. Υπάρχουν τόσα πολλά αρχαία ερείπια για εξερεύνηση. Είναι συναρπαστικό. Απολύτως. Κάθε τοποθεσία λέει μια ιστορία για τον πολιτισμό που κάποτε άκμασε εκεί. Τι θα λέγατε για τη μεταφορά? Να πάω με λεωφορείο ή να νοικιάσω ποδήλατο? Και οι δύο επιλογές έχουν τα πλεονεκτήματά τους, ανάλογα με το πόσο μακριά θέλετε να ταξιδέψετε. Ναι, η ενοικίαση ενός ποδηλάτου θα μπορούσε να μας δώσει την ευκαιρία να δούμε περισσότερα σε λιγότερο χρόνο. Ακριβώς. Επιπλέον, είναι ένας διασκεδαστικός τρόπος για να απολαύσετε το τοπίο στην πορεία. Μου αρέσει αυτή η ιδέα. Μία βόλτα με ποδήλατο στην ιστορία ακούγεται καταπληκτική. Στα σίγουρα. Ας δούμε τις καλύτερες διαδρομές για την περιπέτειά μας. Ανυπομονώ να ανακαλύψουμε μαζί αυτούς τους αρχαίους χώρους. Μάθημα 16. Ολοκλήρωση της σύμβασης. Καλημέρα. Χαίρομαι που μπορέσαμε να συναντηθούμε σήμερα για να ολοκληρώσουμε το συμβόλαιο. Καλημέρα. Ναι, περίμενα με ανυπομονησία αυτή τη συζήτηση. Είναι σημαντικό και για τους δύο μας να διασφαλίσουμε ότι όλα είναι εντάξει. Απολύτως. Η σαφής επικοινωνία θα βοηθήσει στην αποφυγή τυχόν παρεξηγήσεων. Συμφωνώ. Ας δούμε τις λεπτομέρειες για να βεβαιωθούμε ότι είμαστε ευθυγραμμισμένοι. Αυτό ακούγεται σαν σχέδιο. Έχω έτοιμα όλα τα απαραίτητα έγγραφα. Τέλειος. Μόλις το ολοκληρώσουμε, μπορούμε να προχωρήσουμε ομαλά. Ναι. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω τα σχέδια μας να υλοποιούνται. Ας κάνουμε αυτή τη συνάντηση παραγωγική και αποτελεσματική. Μάθημα 17. Πετώντας το Λονδίνο. Φυσικά. Πού σκοπεύετε να πάτε? Θέλω να πετάξω από τη Νέα Υόρκη στο Λονδίνο για διακοπές. Αυτό ακούγεται φανταστικό. Το Λονδίνο έχει τόσα πολλά να προσφέρει στους ταξιδιώτες. Ναι, ανυπομονώ να εξερευνήσω την ιστορία και τον πολιτισμό εκεί. Έχετε κλείσει ακόμα την πτήση σας ή ψάχνετε ακόμα? Εξακολουθώ να ψάχνω για τις καλύτερες προσφορές. Θέλω να βεβαιωθώ ότι έχω μια καλή τιμή. Αυτό είναι έξυπνο. Οι αγορές τριγύρω μπορούν πραγματικά να σας εξοικονομήσουν χρήματα. Ακριβώς. Επιπλέον,
Ελπίζω να βρω μια απευθείας πτήση για ευκολία. Αυτό σίγουρα θα έκανε το ταξίδι πιο εύκολο. Μάθημα 18. Αηδαίες μαγειρικής. Δεν έχω χρησιμοποιήσει ποτέ μια αργή κουζίνα πριν. Θα το δοκιμάσω. Αυτό είναι συναρπαστικό. Οι αργές εστίες μπορούν να κάνουν την προετοιμασία των γευμάτων πολύ πιο εύκολη. Καμιά άλλη ιδέα για το τι θα μπορούσα να μαγειρέψω σε αυτό? Μπορείτε να φτιάξετε σούπες, μαγειρευτά ή ακόμα και νόστιμα κατσαρόλα. Όλα αυτά ακούγονται υπέροχα. Λατρεύω τα χορταστικά γεύματα που ετοιμάζονται εύκολα. Ακριβώς. Επιπλέον, οι γεύσεις αναπτύσσονται όμορφα όταν μαγειρεύονται αργά. Ανυπομονώ να πειραματιστώ με διαφορετικές συνταγές. Θα διασκεδάσετε πολύ δοκιμάζοντας νέα πιάτα. Ανυπομονώ να μοιραστώ μαζί σας τις μαγειρικές μου περιπέτειες. Μάθημα 19. Απόλαυση της συνομιλίας. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Ήταν υπέροχη η κουβέντα μαζί σου. Το ίδιο νιώθω και εγώ. Συζητήσεις όπως αυτή είναι πάντα αναζωογονητικές. Ακριβώς. Είναι ωραίο να μοιράζεστε ιδέες και να μαθαίνετε ο ένας από τον άλλον. Απολύτως. Μου αρέσει το πώς μπορούμε να συζητήσουμε τόσα πολλά διαφορετικά θέματα. Και εγώ. Κάνει κάθε συνάντηση να αισθάνεται παραγωγική και ευχάριστη. Ας φροντίσουμε να συνεχίσουμε αυτόν τον διάλογο και στο μέλλον. Οριστικά. Ανυπομονώ για την επόμενη συνομιλία μας ήδη. Το ίδιο και εδώ. Είναι πάντα χαρά να συνδέομαι μαζί σας. Μέχρι την επόμενη φορά λοιπόν. Μάθημα 20. Συναρπαστικές εκπλήξεις. Ανυπομονώ να δω την αντίδρασή τους όταν τους φέρουμε σπίτι. Θα είναι ανεκτήμητο. Μπορώ ήδη να φανταστώ τα πρόσωπά τους να φωτίζουν. Ακριβώς. Δεν έχουν ιδέα τι έχουμε σχεδιάσει για αυτούς. Είναι τόσο διασκεδαστική η έκπληξη. Μου αρέσει να διατηρώ τα πράγματα συναρπαστικά. Και εγώ. Κάνει τη στιγμή ακόμα πιο ξεχωριστή όταν εκπλήσονται. Επιπλέον, δείχνει πόσο πολύ νοιαζόμαστε για αυτούς και θέλουμε να τους κάνουμε ευτυχισμένους. Νομίζω ότι θα δημιουργήσει αναμνήσεις που όλοι μπορούμε να αγαπάμε για τα επόμενα χρόνια. Απολύτως. Ας φροντίσουμε να καταγράψουμε τις αντιδράσεις τους σε βίντεο. Φοβερή ιδέα. Αυτές οι στιγμές θα είναι τόσο διασκεδαστικές για να ανατρέξουμε αργότερα. Μάθημα 21. Υπενθύμηση εισιτηρίου. Μην ξεχάσετε να αγοράσετε εισιτήρια για την παράσταση. Θα τα πάρω πριν την παράσταση. Υπόσχομαι. Αυτό είναι τέλειο. Είναι πολύ σημαντικό να τα έχετε εκ των προτέρων. Ναι, ειδικά επειδή είναι μια δημοφιλής εκδήλωση και θα μπορούσε να ξεπουλήσει. Ακριβώς. Θέλω να βεβαιωθώ ότι θα έχουμε και καλές θέσεις. Θα ελέγξω τον πίνακα θέσεων για να διαλέξω τα καλύτερα σημεία. Φοβερός. Ανυπομονώ πραγματικά για αυτή την παράσταση. Και εγώ. Θα είναι μια απίστευτη εμπειρία και για τους δυο μας. Ας προγραμματίσουμε να βρεθούμε νωρίς για να μπορέσουμε να πάρουμε σνακ εκ των προτέρων. Μάθημα 22. Κρατήσεις. Θα αναλάβω τις κρατήσεις για το ταξίδι μας. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Κάτι άλλο που πρέπει να φροντίσετε. Απλώς μην ξεχάσετε να ετοιμάσετε αντιλιακά και καπέλα για την παραλία. Καλή κλίση. Σίγουρα δεν θέλουμε να καούμε από τον ήλιο. Ακριβώς.
Θα είναι πολύ ωραίο να χαλαρώσετε και να απολαύσετε τον ήλιο με ασφάλεια. Ανυπομονώ να νιώσω την άμμο ανάμεσα στα δάχτυλα των ποδιών μου. Και εγώ. Ας φροντίσουμε να έχουμε τα πάντα έτοιμα για μια διασκεδαστική απόδραση. Είμαι τόσο ενθουσιασμένος για αυτό το ταξίδι. Θα είναι καταπληκτικό. Ναι, ας απολαύσουμε την κάθε στιγμή και ας δημιουργήσουμε μαζί υπέροχες αναμνήσεις. Μάθημα 23, βραδιά πίτσας. Σάλτσα ντομάτας με σκόρδο και βασιλικό. Μη. Ναι, προσθέτει μια υπέροχη γεύση στην πίτσα. Χρειαζόμαστε κάποια ειδικά τυριά για τη συνταγή μας. Νομίζω ότι η φρέσκια μοτσαρέλα θα ήταν τέλεια για αυτή την κλασική γεύση. Φοβερή ιδέα. Λιώνει όμορφα και συμπληρώνει τη σάλτσα. Επιπλέον, θα μπορούσαμε να προσθέσουμε λίγο παρμεζάνα για επιπλέον γεύση. Ναι. Αυτό θα το κάνει ακόμα πιο νόστιμο. Ας φροντίσουμε να συγκεντρώσουμε όλα τα υλικά πριν ξεκινήσουμε το μαγείρεμα. Στα σίγουρα. Ανυπομονώ να έχουμε μια βραδιά πίτσας μαζί. Μάθημα 24, πεποίθηση και αμφιβολία. Και έτσι εσείς και αυτοί οι άλλοι δεν αμφιβάλατε για το σκοπό σας, και είχατε δίκιο που δεν αμφιβάλατε. Απολύτως. Η πίστη σε κάτι μπορεί να είναι απίστευτα ισχυρή. Ναι, είναι εμπνευσμένο να βλέπεις πως η πεποίθηση μπορεί να οδηγήσει σε θετικές αλλαγές. Συμφωνώ. Όταν οι άνθρωποι στέκονται σταθεροί στις πεποιθήσεις τους, πυροδοτεί δράση. Είναι σημαντικό να πιστεύουμε στο όραμά μας και να εργαζόμαστε προς αυτό. Οριστικά. Μαζί, μπορούμε να ξεπεράσουμε τις προκλήσεις και να πετύχουμε τους στόχους μας. Λατρεύω αυτή την νοοτροπία. Δημιουργεί μια αίσθηση ενότητας και σκοπού. Ναι. Ας συνεχίσουμε να στηρίζουμε ο ένας τον άλλον στις προσπάθειες μας. Είμαι ενθουσιασμένος για το τι μπορούμε να πετύχουμε μαζί. Μάθημα 25, προτιμήσεις τροφίμων. Σας αρέσουν τα πικάντικα φαγητά? Όχι πραγματικά. Προτιμώ τις ήπιες γεύσεις, για να είμαι ειλικρινής. Αυτό είναι λογικό. Το πικάντικο φαγητό μπορεί να είναι συντριπτικό για μερικούς ανθρώπους. Ακριβώς. Μου αρέσει να μπορώ να δοκιμάσω όλα τα υλικά σε ένα πιάτο. Το εκτιμώ και αυτό. Οι ήπιες γεύσεις συχνά επιτρέπουν περισσότερη λεπτότητα. Ναι. Επιπλέον, είναι πιο εύκολο να απολαμβάνω ένα γεύμα χωρίς η ζέστη να με αποσπά την προσοχή. Καταλαβαίνω απόλυτα. Υπάρχουν τόσα πολλά νόστιμα ήπια πιάτα για να δοκιμάσετε. Απολύτως. Ας εξερευνήσουμε μερικές συνταγές που ταιριάζουν στα γούστα μας. Θα μου άρεσε πολύ. Το να μαγειρεύουμε με γεύσεις που απολαμβάνουμε θα είναι πολύ διασκεδαστικό. Μάθημα 26, Δημοκρατία και όραμα. Πρέπει να διατηρήσουμε την παλιά μας δημοκρατία για πάντα νέα, με γνώμονα το αρχαίο όραμα μιας δίκαιης κοινωνίας. Απολύτως. Η διατήρηση των αρχών της δημοκρατίας είναι ζωτικής σημασίας για τις μελλοντικές γενιές. Ναι, απαιτεί συνεχή προσπάθεια και δέσμευση από όλους μας. Συμφωνώ. Είναι σημαντικό να θυμόμαστε τις αξίες που διαμορφώνουν την κοινωνία μας. Μαζί, μπορούμε να διασφαλίσουμε ότι η δημοκρατία παραμένει ζωντανή και σχετική. Οριστικά. Η εκπαίδευση και η ευαισθητοποίηση είναι το κλειδί για τη διατήρηση αυτού του οράματος. Εμπνέομαι από εκείνους που υποστηρίζουν τη θετική αλλαγή στις κοινότητές μας. Και εγώ.
Η αφοσίωσή τους μας θυμίζει τη δύναμη που έχουμε ως πολίτες. Ας συνεχίσουμε να υποστηρίζουμε πρωτοβουλίες που προάγουν τη δημοκρατία και τη δικαιοσύνη. Μάθημα 27. Η κοινή χρήση ιστοριών. Μου είπε πολλές ιστορίες για όταν ήταν νέο κορίτσι. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Μου αρέσει να ακούω για τις προηγούμενες εμπειρίες των ανθρώπων. Ναι, φέρνει μια αίσθηση σύνδεσης και κατανόησης. Απολύτως. Γελάσαμε και γνωριστήκαμε καλύτερα μέσα από αυτές τις ιστορίες. Είναι εκπληκτικό πως η ανταλλαγή προσωπικών ιστοριών μπορεί να ενισχύσει τις σχέσεις. Συμφωνώ. Βοηθά στην οικοδόμηση εμπιστοσύνης και ενσυναίσθησης μεταξύ των ανθρώπων. Μου αρέσει να έχω συζητήσεις που ξεπερνούν το επίπεδο της επιφάνειας. Ναι, αυτές οι βαθύτερες συζητήσεις είναι συχνά οι πιο ουσιαστικές. Ας προσπαθήσουμε να μοιραστούμε περισσότερες ιστορίες μεταξύ μας. Μάθημα 28. Σύγκριση τιμών. Αποτελεσματικό, μερικές φορές. Ας συγκρίνουμε τιμές και διαθεσιμότητα. Αυτό ακούγεται σαν ένα έξυπνο σχέδιο. Θέλουμε να βεβαιωθούμε ότι έχουμε την καλύτερη προσφορά. Ακριβώς. Είναι πάντα καλό να ψωνίζετε πριν λάβετε μια απόφαση. Επιπλέον, μας βοηθά να κατανοήσουμε ποιες επιλογές υπάρχουν εκεί έξω. Συμφωνώ. Η γνώση της αγοράς μπορεί πραγματικά να βοηθήσει στη διαπραγμάτευση. Ναι. Ας αφιερώσουμε χρόνο για να βρούμε τις καλύτερες τιμές. Είμαι βέβαιος ότι θα ανακαλύψουμε μερικές εξαιρετικές ευκαιρίες στην πορεία. Οριστικά. Ας προσέχουμε επίσης τυχόν ειδικές προσφορές. Είμαι ενθουσιασμένος να δω τι μπορούμε να βρούμε. Μάθημα 29. Ζωή στην Πανεπιστημιούπολη. Οι εφημερίδες, οι pub και τα σαλόνια δημιουργούν γενικά ευχάριστο περιβάλλον που κάνουν ευχάριστη τη ζωή στην Πανεπιστημιούπολη. Απολύτως. Είναι ζωτικής σημασίας να υπάρχουν χώροι όπου οι μαθητές μπορούν να χαλαρώσουν και να κοινωνικοποιηθούν. Ναι, αυτές οι περιοχές ενθαρρύνουν την αίσθηση της κοινότητας μεταξύ των μαθητών. Συμφωνώ. Είναι ωραίο να έχεις επιλογές τόσο για μελέτη όσο και για χαλάρωση. Επιπλέον, παρέχουν ευκαιρίες για πολιτιστικές ανταλλαγές και συζητήσεις. Ακριβώς. Η ενασχόληση με άλλους σε αυτές τις ρυθμίσεις εμπλουτίζει την εμπειρία του κολεγίου. Ας φροντίσουμε να εκμεταλλευτούμε όλες τις διαθέσιμες ανέσεις. Οριστικά. Ανυπομονώ να εξερευνήσω όλα όσα έχει να προσφέρει η Πανεπιστημιούπολη. Θα είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να δημιουργήσετε αναμνήσεις κατά τη διάρκεια της παραμονής μας εδώ. Μάθημα 30. Πάθος μαγειρικής. Το ίδιο και εδώ. Η μαγειρική ήταν πάντα ένα μεγάλο κομμάτι της ζωής μου. Καταλαβαίνω απόλυτα. Είναι ένας τόσο χαρούμενος τρόπος έκφρασης της δημιουργικότητας. Ακριβώς. Μου αρέσει να πειραματίζομαι με διαφορετικά υλικά και γεύσεις. Κι εγώ. Υπάρχει κάτι ικανοποιητικό στη δημιουργία ενός νόστιμου γεύματος από την αρχή. Μου αρέσει επίσης να μοιράζομαι τις δημιουργίες μου με φίλους και οικογένεια. Ναι. Είναι υπέροχο να βλέπεις άλλους να απολαμβάνουν αυτό που έχεις φτιάξει. Έχετε κάποιο αγαπημένο πιάτο που σας αρέσει να μαγειρεύετε? Μου αρέσει πολύ να φτιάχνω σπιτικά ζυμαρικά. Είναι και διασκεδαστικό και ικανοποιητικό. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Πάντα ήθελα να δοκιμάσω να φτιάξω ζυμαρικά από την αρχή. Μάθημα 31. Ταξιδεύοντας τον κόσμο.
Ο κόσμος δεν είναι πραγματικά μικρότερος, αλλά έχει γίνει εύκολο να φτάσετε σε μακρινά μέρη. Απολύτως. Με την πρόοδο στην τεχνολογία και τις ταξιδιωτικές επιλογές, μπορούμε να εξερευνήσουμε τόσα πολλά. Είναι απίστευτο πόσο γρήγορα μπορούμε να φτάσουμε σε προορισμούς που κάποτε αισθανόμασταν τόσο μακρινοί. Ναι, και ανοίγει τόσες πολλές ευκαιρίες για πολιτιστικές ανταλλαγές. Μου αρέσει αυτό. Τα ταξίδια μας επιτρέπουν να μάθουμε για διαφορετικούς τρόπους ζωής. Ακριβώς. Κάθε ταξίδι μοιάζει με μια περιπέτεια που περιμένει να ξεδιπλωθεί. Έχετε κάποιους ονειρεμένους προορισμούς που θέλετε να επισκεφτείτε? Πάντα ήθελα να δω την Ιαπωνία για τη μοναδική κουλτούρα και το φαγητό της. Ακούγεται σαν απίστευτο ταξίδι. Θα ήθελα πολύ να συμμετάσχω σε μια περιπέτεια εκεί. Μάθημα 32. Ταξιδιωτικές εμπειρίες. Συμφωνώ. Έχετε ξαναπάει σε κάποιο από αυτά? Ναι, έχω πάει στο Παρίσι και τη Ρώμη. Ήταν και οι δύο αξέχαστες εμπειρίες. Αυτές οι πόλεις είναι απίστευτες. Τι σας άρεσε περισσότερο σε αυτά? Στο Παρίσι, μου άρεσε η τέχνη και η ατμόσφαιρα. Ένιωθε τόσο ρομαντικό. Και η ιστορία της Ρώμης κόβει την ανάσα. Η αρχιτεκτονική είναι εκπληκτική. Απολύτως. Το να περπατάς μέσα στα ερείπια ήταν σαν να γυρίζεις πίσω στο χρόνο. Ανυπομονώ να εξερευνήσω νέα μέρη και να δημιουργήσω περισσότερες αναμνήσεις. Ούτε εγώ. Κάθε προορισμός προσφέρει κάτι μοναδικό και ξεχωριστό. Ας συνεχίσουμε να προσθέτουμε στη λίστα με τα ταξίδια μας. Μάθημα 33. Αγκαλιάζοντας την αλλαγή. Ξέρεις, έχω σκεφτεί πως η αλλαγή είναι μέρος της ζωής. Είναι πραγματικά αναπόφευκτο, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Είναι συναρπαστικό το πως αντιστεκόμαστε συχνά στην αλλαγή, αλλά μπορεί να οδηγήσει σε τόσες πολλές νέες ευκαιρίες. Ακριβώς. Το να είμαστε ευέλικτοι μπορεί να μας βοηθήσει να προσαρμοστούμε και να ευδοκιμήσουμε όταν τα πράγματα αλλάζουν απροσδόκητα. Συμφωνώ. Θυμάμαι όταν άλλαξα δουλειά. Αισθάνθηκα τρομακτικό στην αρχή, αλλά μου άνοιξε τόσες πολλές πόρτες. Αυτό είναι ένα τέλειο παράδειγμα. Η αλλαγή μπορεί να είναι τρομακτική, αλλά συχνά φέρνει ανάπτυξη και νέες εμπειρίες. Ναι, και είναι απαραίτητο να έχετε ανοιχτό μυαλό. Η αγκαλιά της αλλαγής μπορεί να οδηγήσει σε συναρπαστικές περιπέτειες. Στα σίγουρα. Νομίζω ότι το κλειδί είναι να βλέπεις την αλλαγή ως ευκαιρία και όχι ως οπισθοδρόμηση. Δικαίωμα. Είναι θέμα προοπτικής. Αν προσεγγίσουμε θετικά την αλλαγή, μπορούμε να μάθουμε να την περιηγούμαστε καλύτερα. Λατρεύω αυτή την νοοτροπία. Ας υπενθυμίσουμε στους εαυτούς μας να παραμείνουμε ευέλικτοι καθώς προχωράμε μπροστά στην καριέρα μας. Μάθημα 34. Εξοικονόμηση νερού. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Μπορούμε επίσης να εξοικονομήσουμε νερό διορθώνοντας διαρροές και χρησιμοποιώντας εξαρτήματα χαμηλής ροής. Απολύτως. Μικρές αλλαγές μπορούν να κάνουν μεγάλη διαφορά στη χρήση του νερού. Ναι, διάβασα ότι οι απλές ρυθμίσεις μπορούν να εξοικονομήσουν γαλόνια νερού κάθε μέρα. Είναι εκπληκτικό το πόσο νερό σπαταλάμε χωρίς καν να το καταλάβουμε. Ακριβώς. Θα πρέπει επίσης να ενθαρρύνουμε τους άλλους να προσέχουν την κατανάλωση νερού. Ναι. Οι προσπάθειες της κοινότητας μπορούν να οδηγήσουν σε μεγαλύτερη ευαισθητοποίηση και δράση. Ας κάνουμε πρώτα ένα σχέδιο για να εφαρμόσουμε αυτές τις αλλαγές στα σπίτια μας. Καλό σχέδιο. Θα είναι μια εξαιρετική αρχή για την προώθηση της εξοικονόμησης νερού.
Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω το θετικό αντίκτυπο που μπορούμε να κάνουμε μαζί.